Καλημέρα φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε, καλώς βρεθήκαμε και πάλι. Χαιρετώ τους καινούριους φίλους, καλώς ήρθατε στην παρέα και για να είστε εδώ σημαίνει ότι σας αρέσει το περιεχόμενο και γενικά η άβρα. Χαίρομαι. Και αυτό που θα σας προτείνω σήμερα, μία καταπληκτική τάρτα με βύσσινο. Βυσσινόπιτα να το πω, αλλά όχι, δεν θα το πω βυσσινόπιτα γιατί δεν θα είναι κλειστή, είναι τύπου πάστα φλόρα και θα το φτιάξουμε, θα δείτε πώς, και θα σας θυμίζει την πάστα φλόρα, αλλά δεν είναι πάστα φλόρα, είναι τα με βύσσινο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά φύλλα. Και αυτό που πρέπει να σας πω, τη γέμιση με το βύσσινο την έχουμε φτιάξει και την έχουμε βάλει στο ψυγείο. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να ετοιμάσετε τη γέμιση από βράδυ, να το βάλετε στο ψυγείο και την επόμενη μέρα που θα φτιάξετε την βάση, το ζυμάρι σας να είναι πλέον παγωμένο, δεν θα σας καθυστερήσει. Αυτό είναι το πρώτο σημείο. Το δεύτερο είναι ότι όλα τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε τώρα πρέπει να είναι στο ψυγείο, πρέπει να είναι παγωμένα. Παγωμένα όταν λέμε, όχι παγάκια, στο ψυγείο, από το ψυγείο θα βγάζουμε ένα-ένα και θα φτιάχνουμε το ζυμάρι μας. Εγώ τα έχω βγάλει για να σας τα δείξω και μετά θα τα βάλω για λίγο ακόμα στο ψυγείο για να ξεκινήσω τη διαδικασία. Λοιπόν, και ελάτε να φτιάξουμε τη γέμισή μας. Εδώ έχω μισό κιλό βύσσινο κατεψυγμένο. Θα το αφήσω να λιώσει λίγο και μετά θα συνεχίσουμε. Σε πολλά μαγαζιά πλέον και ειδικά στο Lidl μπορείτε να βρείτε κατεψυγμένα φρούτα. Φρούτα του δάσους, βύσσινο ξεχωριστά, mixed βύσσινο με φράουλα, σκέτο βύσσινο. Αν θα ψάξετε θα το βρείτε. Λοιπόν, το βύσσινο έχει λιώσει, ξεπαγώσει. Βλέπετε ότι έχει και χυμό. Δεν το ρίχνουμε, το αφήνουμε μέσα. Εδώ έχω 120 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική και εδώ έχω 20 γραμμάρια corn flour. Λοιπόν, παίρνω το corn flour, βάζω μέσα στη ζάχαρη, το ανακατεύω για να μην μου κάνει σβόλους. Για να πάει παντού, ρίχνω στο βύσσινο, ανακατεύω και βάζω να ζεσταθεί. Να πάρει μία βράση, να βράσει μετά 1-2 λεπτά, όχι παραπάνω, για να δέσει ο χυμός μας. Το βύσσινο είναι χωρίς κουκούτσι. Βάζω βανίλια. Ανακατεύω. Και το βάζουμε σε ένα ανοιχτό ή ανοιχτό πιάτο ή όπως στην περίπτωσή μου ένα δοχείο πιο φαρδί για να κρυώσει. Παίρνουμε τη μεμβράνη και κλείνουμε με αυτό το τρόπο για να εφάπτεται πάνω στο βύσσινο, γιατί μπορεί να κάνει πέτσα.
για να το βάλουμε στο ψυγείο. Ας κρυώσει λίγο στη θερμοκρασία του δωματίου και βάζουμε στο ψυγείο για να το παγώσουμε. Όχι κατάψυξη, συντήρηση. Κάνουμε κάποιες τρυπούλες για να μην μαζεύεται ο ατμός και φεύγει για ψυγείο. Και τα υλικά μας είναι: θα χρειαστούμε ένα αυγό και ένα κροκάδι. Το ασπράδι θα το χρησιμοποιήσουμε για να αλείψουμε μετά την τάρτα. Συνεπώς θέλουμε 2 αυγά. Επίσης, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, λίγη βανίλια, 70 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 50 γραμμάρια γάλα, 120 γραμμάρια βούτυρο και 330 γραμμάρια αλεύρι. Αυτά είναι τα υλικά μας και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό επίσης που θέλω να σας δείξω είναι φόρμα για τάρτα με αποσπόμενη βάση. Έτσι. Αν δεν έχετε μια τέτοια φόρμα, θα βάλετε ή στη φόρμα της τούρτας, που επίσης είναι αποσπόμενη γύρω-γύρω τσέρκι, ή οποιαδήποτε στρογγυλή βάση ή πυρέξ, το οποίο πρέπει να είναι maximum 26 εκατοστά. Και για να ξεκινήσουμε βάζουμε μέσα σε μικρό μπολάκι τη ζάχαρη. Πάνω από τη ζάχαρη θα βάλουμε τη βανίλια και το αλάτι. Το ανακατεύω και σπάω μέσα ένα αυγό και ένα γκρόκο θα βάλουμε. Και το ασπράδι θα το αφήσουμε για να το αλείψουμε μετά την πίτα μας. Δηλαδή ουσιαστικά πρέπει να φτιάξουμε τα υγρά μας υλικά. Λοιπόν, αφού θα το ανακατέψουμε, δεν είναι απαραίτητο να το χτυπάμε πολλή ώρα και βάζουμε μέσα κρύο γάλα. Θα το ανακατέψω και θα το βάλω στο ψυγείο μέχρι να φτιάξω τα στερεά υλικά. Λοιπόν, ανακατέψαμε και πάει στο ψυγείο. Και πήραμε ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης και μέσα στο αλεύρι βάζω baking powder και κοσκινίζω όλο το αλεύρι μέσα. Εδώ στο μπολάκι έχω 120 γραμμάρια βούτυρο παγωμένα, το οποίο έχω κόψει κυβάκια για να μου είναι πιο εύκολο. Το βάζω μέσα. Έχω βάλει γάντια και αρχίζω, το δουλεύω αλεύρι με βούτυρο για να πάρει την όψη βρεγμένη σάμο. Θα σας δείξω και από κοντά πώς πρέπει να είναι. Επίσης μπορείτε να το κάνετε το εξής, δηλαδή να μην το κόψετε κυβάκια όπως το έχω κόψει εγώ, να έχει ένα μονοκόμματο 120 γραμμάρια, να βάλετε τρίφτη χοντρό και βουτώντας το κομμάτι βούτυρο μέσα στο αλεύρι να το τρίβετε και θα το κάνετε το ίδιο πράγμα που έχω κάνει εγώ τώρα με τα χέρια. Βλέπετε πως είναι? Δείχνω πως είναι και πιο κοντά. Και τώρα ήρθε η ώρα να το προσθέσουμε τα υγρά μας. Συστατικά κάνουμε μία λακκουβίτσα εδώ. Αφού κάναμε μία λακκουβίτσα μέσα, βάζουμε όλα τα υγρά υλικά, το μείγμα μας, μέσα και αρχίζω και το ζυμώνω.
ανακατεύω δηλαδή τα υλικά μέχρι να υγραθεί και το αλεύρι με το βούτυρο και μετά θα το δουλέψω με τα χέρια. Το ζυμάρι αυτό δεν το δουλεύουμε πολλή ώρα, διότι όσο το δουλεύουμε αρχίζει και αναπτύσσεται η γλουτένη. Και δεν θέλουμε να έχει γλουτένη γιατί θέλουμε το ζυμάρι μας να είναι μπισκοτένιο. Τώρα θα βάλω λίγο αλεύρι και εδώ, λίγο όμως, μην έχουμε πολύ αλεύρι. Απλά δεν θα το ζυμώνουμε, θα το μαζέψουμε σε μία μπάλα να συνδεθούν μεταξύ τους και για να το βάλουμε στη μεμβράνη και να το βάλουμε στο ψυγείο. Διπλώνουμε, τέτοιες κινήσεις κάνουμε, δεν θα ζυμώνουμε, απλά θα διπλώνουμε. Δεν κολλάει και δεν χρειάζεται πολύ ζύμωμα. Λοιπόν, τέτοιο πρέπει να είναι το ζυμάρι μας, βλέπετε, έτσι. Θα το βάλουμε τώρα σε μία μεμβράνη και θα το βάλουμε στο ψυγείο για 30 λεπτά. Το σκεπάζουμε λοιπόν με μεμβράνη, το τυλίγουμε μάλλον, όχι σκεπάζουμε. Πατάμε να γίνει λιγάκι πιο λεπτό το ζυμαράκι μας για να κρυώσει πιο γρήγορα. Λοιπόν, και το βάζουμε στο ψυγείο για μισή ώρα. Και πριν ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το ζυμάρι μας, να ετοιμάσουμε δηλαδή την πίτα μας, την τάρτα μας, θα ανάψουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς. Θα ψήνουμε πάνω κάτω χωρίς αέρα για 40 λεπτά περίπου, ενδεικτικός ο χρόνος. Ξέρετε το φούρνο σας, θα το δείτε, μόλις θα χρυσαφεί ωραίο χρώμα, σημαίνει ότι ψήθηκε. Βγάζουμε το ζυμάρι μας και το μοιράζω στα δύο κομμάτια. Ένα μεγαλύτερο το οποίο θα πάει για βάση και ένα μικρότερο το οποίο θα πάει για το ντεκόρ. Όπως είναι το μικρό, το ξανατυλίγω και το ξαναβάζω στο ψυγείο και δουλεύω το μεγάλο κομμάτι. Βάζω λιγάκι αλεύρι και ανοίγουμε ένα στρογγυλό ζυμαράκι. Μη φοβάστε αν θα σπάει, είναι εύκολο ζυμαράκι, κολλάει εύκολα και μόλις θα ζεσταθεί θα κολλήσουν μεταξύ τους όλα μια χαρά. Πρέπει να ανοίξουμε ένα στρογγυλό ζυμαράκι το οποίο θα είναι λιγάκι, η διάμετρος του λιγάκι μεγαλύτερο από το διάμετρο της φόρμας. Και ελάτε να το μετρήσουμε τώρα με τη φόρμα. Όχι, θέλει ακόμα, γιατί πρέπει να το φτάσουμε πιο ψηλά. Είναι γύρω στα 3 εκατοστά είναι τα τυχώματα. Είναι τόσο ωραία αυτή η πίτα που αξίζει το κόπο λίγο να δώσετε χρόνο παραπάνω. Γενικά, έχω πει πολλές φορές, άμα σας αρέσει καλή κουζίνα. Λοιπόν, και εδάτε να μετρήσουμε. Τώρα πρέπει να είναι καλά, μια χαρά. Και τώρα πρέπει να μεταφέρουμε στη φόρμα μας. Παίρνουμε, τυλίγουμε πάνω στο πλάστικ και προσπαθούμε να το βάλουμε έτσι. Και
Προσπαθούμε να το κολλήσουμε λίγο στα τυχώματα. Ελαφριά να μπουν μέσα. Επειδή οι φόρμες αυτές είναι μεταλλικές και κόβεται πολύ εύκολα το ζυμαράκι, βλέπετε πως κόβεται, πιέζεται έτσι με τα δάχτυλα και βγαίνει το ζυμαράκι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το ζυμαράκι θα το χρησιμοποιήσουμε με το υπόλοιπο που είναι για να φτιάξουμε το ντεκόρ. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε το βύσσινό μας μέσα. Βγάζουμε από το ψυγείο και βάζουμε όλο το βύσσινο μέσα σε φόρμα. Την απλώνουμε ομοιόμορφα, έτσι. Για να πάει παντού. Ωραία. Και πάμε τώρα να κάνουμε το ντεκόρ. Βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, παίρνουμε το ζυμαράκι το υπόλοιπο που είχαμε. Ανοίγουμε ένα κύκλο στη διάμετρο της φόρμας μας. Φτιάξαμε λοιπόν ένα κύκλο και με ένα ειδικό μαχαιράκι, εσείς αν δεν το έχετε αυτό, να το κόψετε με ένα κοφτερό μαχαιράκι λοιπόν. Περίπου 1,5 εκατοστά είναι η κάθε λωρίδα που κόβω. Θέλω 14. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα και βάζουμε στη μέση. Ωραία. Δεν κολλάμε ακόμα γιατί θα κάνουμε τώρα το σχέδιο. Και κοιτάξτε τι κάνουμε. Διπλώνω, όχι την κάθε μία, με αυτόν τον τρόπο. Βάζω στη μέση, κλείνω, ανοίγω, άλλες, νομίζω φαίνεται καλά. Κλείνουμε. Τώρα, αυτό είναι πολύ εύκολο, κοριτσιά. Κλείνουμε και κλείνουμε. Λοιπόν,
έχουμε ένα καλαθάκι. Τώρα το κάνουμε και από την άλλη μεριά. Ωραία. Τώρα βάζουμε, κλείνουμε, το ίδιο κάνουμε, προσπαθούμε να είναι ίσια λίγο, έτσι. Λοιπόν, λοιπόν, αφού το έχουμε φτιάξει το καλαθάκι, τώρα παίρνουμε τις άκρες από τα τυχώματα και τα σκεπάζουμε δηλαδή. Λοιπόν, αφού το έχουμε κλείσει, το έχουμε φιξάρει δηλαδή, κάνουμε μία ωραία με ένα μαχαιράκι για να είναι ίσιο, για να μην φαίνονται δαχτυλιές, αν και αυτό είναι ωραίο, επειδή εγώ έχω νύχια. Και προσπαθούμε να έχουν το ίδιο ύψος. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε το ασπράδι που το χτυπάμε λίγο με ένα πυρουνάκι. Παίρνουμε ένα πινέλο και προσεκτικά αλήφουμε όλο το πάνω μέρος. Όλες τις λωρίδες αυτές που έχουμε φτιάξει και να του δώσει ωραίο χρώμα, αλλά και θα του βάλουμε και λίγη ζάχαρη, θα πασπαλίσουμε με ζάχαρη. Με το ίδιο τρόπο και έτσι θα ρίξουμε λίγη ζάχαρη πάνω για να μας δώσει ωραίο χρώμα, όχι πολύ, λίγο. Ωραία. Και πάει για φούρνο. Και μπαίνει στο φούρνο για να αναδείξουμε ακόμα, να γίνει ακόμα πιο όμορφο. Καλή επιτυχία. Βάζουμε 40 λεπτά και περιμένουμε. Λοιπόν, τελείωσε ο χρόνος. Λοιπόν, έτοιμη είναι η τάρτα με βύσσινο. Η εικόνα μιλάει μόνη της και πρέπει να το αφήσουμε τώρα να κρυώσει, να το ξεφορμάρουμε και να το σερβίρουμε. Λοιπόν, βλέπετε τι ομορφιά φτιάξαμε και
Πάμε να το ξεφορμάρουμε, να το βάλουμε σε μια τουρκιέρα ωραία και θα κόψω ένα κομμάτι να σας δείξω. Εντάξει, ακόμα είναι βέβαια ακόμα ζεστό, αλλά ωραία. Ωραιότατα. Βλέπετε πόσο όμορφο είναι. Λοιπόν, και ελάτε τώρα να κόψω, να σας δείξω. Και σας φέρνω να το δείτε πώς είναι μέσα. Βλέπετε πώς είναι το ζυμάρι του, μπισκοτένιο. Νομίζω καλύτερο δεν μπορούσε να γίνει. Αυτή την ομορφιά φτιάξαμε, βλέπετε. Και εδώ τελείωσε και το σημερινό βίντεο με μια υπέροχη συνταγή για τάρτα με βύσσινο. Ελπίζω να σας άρεσε και να προσπαθήσετε να το φτιάξετε. Δεν είναι καθόλου δύσκολο και να προσπαθείτε να το φτιάξετε, απλά να έχετε όρεξη να το φτιάξετε. Εγώ σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι το επόμενο βίντεο. Σας εύχομαι να είστε όλοι καλά και εσείς αν έχετε φτάσει μέχρι το τέλος του βίντεο μην ξεχάσετε να πατήσετε το like, να γράψετε το σχόλιο, να κάνετε την εγγραφή αν δεν την έχετε κάνει ακόμα, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο και είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα και σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας!